Γεια σας! Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τον Ρουμπί, με τον Ρουμπί μας. Ρουμπί, έλα εδώ. Τον Ρουμπί και τον Ρεξ. Πάμε τώρα στο Ρεξ. Εκεί πέρα Ρουμπί. Μπράβο. Έλα Ρουμπί. Να τους και ο Ρεξ. Ο Google Ρεξ. Ρεξ. Ρουμπί, εσύ φρόνι. Ρεξ, κάτσε κάτω, Ρεξ. Ρεξ, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Μπράβο. Είσαι καλός εσύ. Πες τώρα τι θες να πει, ναι. Ρουμπί εδώ, Ρουμπί εδώ. Αχ. Κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Και αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν δεν βρίσκετε και τα γατάκια, δεν σας άρεσε, αλλά παίξτε να το φωνάξω ένα λεπτό. Βρήκα το ένα γατί. Να το εκεί πέρα. Τέλος πάντων, αυτό θα κλείσουμε το γατάκι. Αυτό είναι να σας πω, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!